Έχω την τιμή. Της Μαρίας Ταταράκη. Έχω την τιμή να νοσώ ψυχικά. Ή θα έπρεπε να ξεχάσω τους σκοτωμένους φίλους μου στο δάσος με τα κυκλάμινα και τις λέξεις. Να χαζεύω εκεί στα βασίλεια των ανθρωποφάγων με τη λάμψη στα μάτια, βουλινή κάθαρη στο ψυχοράγημα του σφαγίου. Να υποπτεύομαι την ειδονή, τη μετριοπάθεια, την πικροδάφνη στα μάτια μιας πέτρας, το σινεμά και τους μυρτώους έρωτες που μέσα του ευδοκιμούν. Θα έπρεπε να προσπερνώ αδιάφορα χρυσοκονδυλένια χειρόγραφα, διότι είναι της δικαιοδοσίας των αρμοδίων φιλολόγων και εκτός διδακτέας εξάλλου. Να μην είναι ούτε μία νύχτα με φεγγάρι να μου αρέσει, γιατί πάντα φοβόμουν τα πλάσματά της. Θα έπρεπε πάντα διαχειτικός, ατακαδόρος και ξύπνιος. Να τρέχω λόγου χάρη στο σφύριγμα του κέρδους και να λέω στην οικεσία πως έχω εγώ τα δικά μου σπαρτά. Φίγουρες πλώρης να απορώ. Αυτή η ακίνητη, η μέτρη και ο βραχνός προφήτης να υπομένει. Με το φέρσιμο των ανέμων και των δέντρων της ιδιαίτερης πατρίδας του. Ή θα έπρεπε εγώ ο υγιής να περνώ ήσυχες νύχτες, γνωρίζοντας ότι ο πάσχων της αρμοδιότητός μου έχει υποχρεωθεί να περιφέρεται με ένα κουτί στα χέρια. Τι τα θέλουμε εμείς τα ηλεκτροσόκ, ας βυθίσουμε την τρέλα στη δική μας τρέλα. Μην αποσύρεσαι, να έλεγα στον τρελό της επικράτειάς μου. Σε χρειάζομαι να σκιάζω τους τολμηρούς, αλλά μόνο έτσι σε χρειάζομαι. Σαν γυμνό κερί που έλειωσε ερήμην μου. Εγώ τι? Εγώ σε συνταγογραφούσα. Σου ανέθετα χρέη γραμματέως στο σχολείο μου. Σου έκανα διάλογο αντίστασης και προοπτικής. Ας πήγαινες διακοπές κι εσύ. Το καλοκαίρι, όπως και κάθε εχέφρονα διούχος.